Γεια σας, είμαι η Χαρά, είμαι η Γεωπόνος και σας καλωσορίζω στο κανάλι μου. Δυστυχώς αυτή την εβδομάδα δεν είχαμε πάρα πολύ χρόνο για να κάνουμε το βίντεο που πραγματικά ήθελα, αλλά κάποια στιγμή σκέφτηκα κάτι και εμφανίστηκε μια πράσινη δουλειά που νομίζω ότι είναι ό,τι πρέπει για αυτή την εβδομάδα. Οπότε θα κάνουμε αυτό, πάμε να ξεκινήσουμε. Λοιπόν, στο προηγούμενο βίντεο κάναμε μεταφύτευση τον Fico Elastica Pink Camouflage, αυτό εδώ πέρα το φυτό. Αν θυμάστε λοιπόν, σας είπα ότι προφανώς αυτό το φυτό ήταν μάλλον κάποιος πλάγιος βλαστός που βγήκε από κάποιο δέντρο και αυτός είναι και ο λόγος που το φυτό έχει κάποια κλίση. Τη βλέπουμε όλοι φαντάζομαι. Λοιπόν, είπα λοιπόν στο προηγούμενο βίντεο ότι ή μπορούμε να πιάσουμε το φυτό σε κάποιο καλάμι και να το δέσουμε σε κάποιον πάσαλο ή μπορούμε να χρησιμοποιήσουμε το φως, οπότε εγώ το έχω βάλει ακριβώς έτσι μπροστά στην μπαλκονόπορτα και ήδη έχει αρχίσει το φυτό και παίρνει μια αντίθετη κλίση. Αλλά πριν από λίγες μέρες μου ήρθε μια ιδέα και νομίζω πως είναι η πιο κατάλληλη για τη συγκεκριμένη περίπτωση. Αυτή τη στιγμή στην Ασία είναι πάρα πολύ διάσημη, έτσι, πώς να το πω, τεχνική, δεν μου κάθεται πάρα πολύ καλά. Τέλος πάντων, παίρνουν δέντρα, μικρά δέντρα, τα οποία είναι τύπου εσωτερικού χώρου, όπως είναι η φύκη, και τα σειρματώνουν. Το σειρμάτωμα κανονικά γίνεται συνήθως περισσότερο σε μπονζάι, έτσι ώστε να τους δώσουμε κάποιο συγκεκριμένο σχήμα που θέλουμε. Παρ' όλα αυτά, σειρματώνουν τα μικρά δέντρα και επειδή ο φύκος έχει αυτή την ελαστικότητα γενικά, είναι ένα πολύ κατάλληλο φυτό για αυτή τη διαδικασία. Στο τέλος, τα φυτά καταλήγουν είτε σε μια παράξενη καμπύλη, είτε ακόμα και σε τύπου ελαττήριο στροφές και αξίζουν πολλά παραπάνω λεφτά από ότι ένα απλό ίσιο φυτό. Οπότε, είπα να δοκιμάσουμε αυτό στο συγκεκριμένο φυτό. Λοιπόν, πήγα πριν από λίγες μέρες στο φυτόριο και πήρα κυριολεκτικά σύρμα για μπονζάι. Εγώ έχω πάρει το νούμερο 2, το οποίο σημαίνει ότι το πάχος του σύρματος είναι 2 χιλιοστά. Αν δεν κάνω λάθος πρέπει να υπάρχει 1, 2, 3 και 4. Με τα 4 το πιο χοντρό, τα 4 χιλιοστά. Οπότε θα χρησιμοποιήσουμε αυτό. Δεν το έχω ξανακάνει. Θα δούμε πώς θα πάει. Ελπίζω να βγει όμορφο. Και να σας πω για αρχή ότι γνωρίζουμε πλέον πως οι φύκοι έχουν αυτό το γάλα εσωτερικά, όπου έχουμε πει ότι δεν κάνει γενικά να πέσει το δέρμα κτλ. Οπότε γενικά μια προσοχή όταν ασχολούμαστε με τους φύκους. Εγώ θεωρώ ότι θα είμαι εντάξει. Λοιπόν, αποφάσισα ότι θα κάνουμε τύπου zigzag. Οπότε, το φυτό αυτή τη στιγμή έχει την καμπύλη μπροστά εδώ. Προσπαθώ να βρω ποια είναι η γωνία που το βλέπετε καλύτερα. Λοιπόν, οπότε το φυτό πάει μπροστά εδώ. Οπότε θα μεταφέρουμε στην άλλη πλευρά την κορυφή. Θα δούμε τώρα πώς θα το κάνω αυτό. Δεν θέλω να τραυματίσω και το φυτό. Και ελπίζω να έχω πάρει κατάλληλο σύρμα, να μην είναι πολύ μαλακό, έτσι ώστε να μπορέσει να το κρατήσει. Λοιπόν, θα κόψω ένα μικρότερο κομμάτι για αρχή, να δω πώς θα πάει. Συγγνώμη, αλλά πρέπει να το βλέπω εγώ από μπροστά. Λοιπόν... Πάντως το σύρμα να ξέρετε ότι είναι πάρα πολύ εύκαμπτο.
Προσοχή, μην βγάλουμε κανένα μάτι. Νομίζω ότι πρώτα πρέπει να τυλίξω το σύρμα και μετά να δώσω την κατάλληλη καμπύλη που θέλω. Το τύλιξα. Θα κάτσει. Ψιλοκάθεται. Ωραία, και τώρα θα προσπαθήσω να τυλίξω και ένα ακόμα κομμάτι για να το φέρω στην άλλη πλευρά. Ίσως να κόψω ένα μεγαλύτερο κομμάτι. Και ίσως να το ξεκινήσω από λίγο πιο κάτω, να πιάσω και το προηγούμενο σύρμα. Θα σας βάλω και κάποια φυτά να δείτε πώς έχουν γίνει μετά από συρμάτωμα τέτοιου τύπου, για να καταλάβετε τι εννοώ. Σκοτωθούμε με το σύρμα. Ορίστε, τώρα αυτό μου ήρθε να το πάω ανάποδα. Τώρα θα το τυλίξω από αυτή την πλευρά. Θα το γυρίσω έτσι το σύρμα. Προσοχή να μην πιέσουμε τα φύλλα, στους μίσχους εννοώ. Όχι. Εντάξει, είναι λίγο αστείο, τι να κάνω τώρα. Έχω κοπανίσει εδώ πέρα τα πάντα. Αν έχω 2 μάτια στο τέλος του βίντεο θα είναι καλά. Hey! Hey!
Λοιπόν, δεν θα το πάω πιο πάνω, γιατί ακόμα εδώ ψηλά ο βλαστός δεν έχει ακόμα, πώς το λένε, δεν έχει παχύνει ακόμα όσο πρέπει, οπότε δεν θέλω να τον πιέσω, οπότε θα γυρίσω το σύρμα προς τα κάτω, να είναι πιο χοντρό λίγο πιο κάτω, για να μπορέσω να είναι πιο σκληρό για να δώσω το σχήμα που θέλω. Δείτε το ως πείραμα. Όχι απλά σαν project, ως πείραμα. Λοιπόν, νομίζω πως κάτι πάει να γίνει. Μόλις μου ήρθε στα μούτρα το σύρμα. Δεν θέλω να το συνεχίσω, να πω την αλήθεια. Και βασικά θέλω να το σταματήσω εδώ. Τώρα, εγώ δεν έχω σφίξει πάρα πολύ το σύρμα επάνω στον βλαστό και θα δούμε πώς θα πάει τις επόμενες μέρες. Παρ' όλα αυτά, η δουλειά που ήθελα να γίνει, έγινε. Μην φανταστείτε για κάποια τρομερή καμπύλη. Φαίνεται όμως κάτι. Όταν το φύτο συνεχίσει και προχωράει μπροστά εκεί και θα αρχίσει να μεγαλώνει προς τα πάνω, θα μπορέσουμε να κάνουμε κι άλλη καμπύλη και θα μπορέσουμε να βγάλουμε αυτό από κάτω. Παίρνει περίπου, σύμφωνα με αυτά που διάβασα και που είδα, 2 με 3 μήνες να οριστικοποιηθεί το σχήμα και επίσης αυτό δεν έχει ξυλοποιηθεί ακόμα, μόνο κάτω-κάτω στη βάση. Όταν ξυλοποιηθεί δεν θα μπορεί πλέον να αλλάξει, θα είναι σταθερό. Οπότε νομίζω πως κάτι κάναμε. Ίσως να χρειαζόταν πιο χοντρό σύρμα για να είναι λίγο πιο σταθερό, γιατί όπως και να έχει μιλάμε για ένα έτσι λίγο πιο αναπτυγμένο φυτό και λίγο πιο δύσκολο φυτό. Αλλά εγώ είμαι ικανοποιημένη με αυτήν την κίνηση και νομίζω ότι εντάξει, φαίνεται αυτή έτσι, η καμπύλη που κάνει, δεν φαίνεται? Φαίνεται. Φαίνεται αυτή η καμπύλη που κάνει και νομίζω πως μου αρέσει. Προσοχή άμα έχετε παιδιά με το σύρμα, καταλαβαίνετε. Άμα είναι, βάλτε πάνω στο σύρμα που στο τελείωμα του σύρματος βάλτε ένα χάντζαπλαστ ή κάτι, δεν ξέρω, ένα αυτοκόλλητο, κάτι, να μην γδαθεί κάποιο παιδί, κάποιο ζώο. Αλλά νομίζω πως είναι πολύ ωραίο. Ναι. Και είδατε τι ωραία που του πάει το κασπό που διάλεξα την προηγούμενη εβδομάδα, έτσι. Λοιπόν, δεν θα καθυστερήσω άλλο το βίντεο, γιατί δεν έχουμε περιθώρια αυτή τη βδομάδα. Οπότε θα το αφήσουμε εδώ. Ευχαριστώ πάρα πολύ για την παρέα. Να σας θυμίσω να κάνετε follow, like και subscribe για περισσότερο περιεχόμενο. Να με ακολουθήσετε και στο Instagram για να βλέπετε story για το πώς προχωράνε τα φυτά. Και εγώ θα σας δω στο επόμενο βίντεο. Γεια σας!